Λίγο στο διπλανό κάθισμα, αν μπορεί να πάει. Ο Γιώργος. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε τον ΣΑΚΕΠΑ, τον μαρετήρα μας, πάρα πολύ που μας θυμήσατε σήμερα, μια δύσκολη μέρα, μια δύσκολη ώρα, γνωρίζοντας εκ των προτέρων ότι έχετε να κάνετε ενδεχόμενα και κάποιες άλλες υποχρεώσεις. Ξέροντας ότι αυτή τη στιγμή στη Δράμα ακόμη πείτε στο Λύκειο Ελπίδων, υπάρχει ένα σκάουντινγκ, ας πούμε, στο 2 επαγγελματικού προσανατολισμού και κάποιες άλλες πίτες κάποιων οργανισμών κτλ. που ακολουθούν αργότερα. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα πρωτίστως να μην μπορούμε να βρούμε αίθουσα δωρεάν. Μας στήριξε το επιμελητήριο, μας έδωσε την αίθουσα σύμφωνα με τους κανόνες που διέπουν τις συνοικίες της αίθουσας. Γνωρίζοντας εκ των προτέρων ότι ενδεχομένως θα είμαστε λίγοι. Θεωρώ ότι έστω και λίγοι, αυτή η επίγευση της παρουσίας η οποία θα σας αφήσει στο μυαλό θα λειτουργήσει πολλαπλασιαστικά από αύριο, ώστε να μπορέσετε να δώσετε και σε άλλους να καταλάβουν αυτή την προσπάθεια, αυτό το νόημα της προσπάθειας την οποία σήμερα αποφασίσαμε εμείς να κάνουμε σαν τμήμα αρετής, σαν τμήμα ΧΕΠΑ, ονομάζεται αρετή για την Δράμα. Θα πούμε 2-3 λόγια, είναι το ΧΕΠΑ. Ο φύλακας γραμματέας μας, ο Θεολογίδης ο Νίκος, ο οποίος είναι ψυχή και της οργάνωσης του σωματείου της Δράμας, κάθισε και έγραψε κάποια κείμενα, τα έκανε σε PowerPoint, όπως επίσης φιλοτέχνησε και μια ωραία ιστοσελίδα, την οποία θα τη δείτε μετά, και θα δείτε ότι το ΑΧΕΠΑ είναι μια ανοιχτή οργάνωση. Τα πάντα είναι στο διαδίκτυο, μπορείτε να τα βρείτε. Διέπεται από κανόνες λειτουργίας που ανάγουν το αρχαίο ελληνικό πνεύμα του χορού. Πρόεδρος μπορεί να κάνει κάποιος για 1 χρόνο, το πολύ 2, και μετά να ξαναεπανέλθει μετά από 5 χρόνια. Αυτό σημαίνει ότι όλοι θα περάσουν τη θέση. Για φέτος εκτελεστικός πρόεδρος είμαι εγώ. Ονομάζομαι Καρατάς Αριστοτέλης, για όσους δεν με ξέρουν. Καταρχάς, ευχαριστούμε την κυρία Ελική Τσαμούρα που παρευρέθηκε σήμερα εδώ στην Ένωση Κοινωνία μας με το πάρα πολύ μεγάλο έργο στο κοινωνικό τομέα της πόλης μας. Να είστε καλά, φωτεινό παράδειγμα για τις επόμενες γενιές. Η σημερινή μερίδα έχει 2 σκέλη. Το πρώτο σκέλος είναι να αναφερθούμε σε αυτό το οποίο πετύχαμε με το Ανατόλια. Θα σας παρουσιάσει ο αρμόδιος εκπαίδευσης του Ανατόλια όλο το πρόγραμμα. Θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα και μετά θα έχουμε μια ομιλία που θα άπτεται θέμα οικονομικού περιεχομένου. Εγώ θα τρέξω λίγο γρήγορα να σας δείξω ότι είναι το ΑΧΕΠ. Είναι τα ακρονίμια λέξεων, American Hellenic Educational Progressive Association. Τα αγγλικά μου δεν είναι καλά, προσπαθώ. Που στα ελληνικά προφανώς σημαίνει Αμερικανική Ένωση Ανάπτυξης, που είσαι εγκλωματής, τα λέω καλά. Λοιπόν, η Αμερικάνικη Εκπαιδευτική Προοδευτική Οργάνωση ΑΧΕΠΑ εγκρίθηκε ως αδερφότητα στην Ατλάντα της Γεωργίας των ΗΠΑ της Αμερικής το 1922. Όπως ξέρετε πολύ καλά, κάθε ξένη εθνότητα όταν πάει κάπου βάλετε από τους ντόπιους, γιατί τους παίρνουν τις δουλειές, δημιουργούν ανταγωνισμό. Οπότε τι πρέπει να κάνει, πρέπει να οργανωθεί. Πρέπει να οργανωθεί και ειδικά στην Ατλάντα που ήταν η πρωτεύουσα του Αμερικάνικου Νότου για τους χαλεπούς καιρούς, με όλες τις ρατσιστικές εκδηλώσεις, που κλουξλάνε κτλ. Πρέπει να οργανωθούν. Βρεθήκαν κάποιοι διαβασμένοι Έλληνες 8 στον αριθμό, εξού και τα αστέρια στο σήμα της ΑΧΕΠΑ, και κάναν αυτή την αδερφότητα στα πλαίσια οργάνωσης φιλικής εταιρείας. Προκειμένου να, βέβαια, είχαν κάποιους συνωμοτικούς κανόνες, γιατί κυνηγιόταν, βάλλονταν. Για να προσπίσουν τα δικά τους ενδιαφέροντα, για να προσπίσουν τα δικά τους συμφέροντα.
Όπως ξέρετε, αυτή τη στιγμή η ΑΧΕΠΑ, ύστερα από τόσα πολλά χρόνια, οι Έλληνες ελληνικής καταγωγής πλέον Αμερικάνοι, της 4ης-5ης γενιάς, αυτή τη στιγμή έχουν ένα πολύ καλό λόμπι στην Αμερική. Θεωρώ ότι είναι το αμέσως με μικρή διαφορά λόμπι μετά το εβραϊκό λόμπι. Που σημαίνει ότι έχουν καλύψει όλες τις κοινωνικές διαστρωματώσεις και οικονομικές των ΗΠΑ της Αμερικής, όλα τις πολιτείες. Είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι σπουδαγμένοι, έχουν θέσεις δυνατές στην κυβέρνηση και είναι ένα πάρα πολύ δυνατό λόμπι οικονομικό και πολιτικό. Όπως γράφει εδώ το κείμενο, η αποστολή της ΑΧΕΠΑ ήταν να προωθήσει την εικόνα των Ελλήνων μεταναστών στην Αμερική, βοηθώντας σε θέματα ηθαγένειας, αφομοίωσης στην αμερικάνικη κουλτούρα και προωθήσει την καταπολέμηση των προκαταλήψεων που προέρχονταν κυρίως από τη δράση της Ku Klux Klan. Η αποστολή της ΑΧΕΠΑ σήμερα, μετά την αφομοίωση των Αμερικάνων στις τοπικές κοινωνίες, η αποστολή της ΑΧΕΠΑ στράφηκε προς τη φιλανθρωπία, την εκπαίδευση, την πρόθεση και η διατήρηση ελληνικής ταυτότητας των μεταναστών στις ΗΠΑ και σε άλλες χώρες, όπου η ΑΧΕΠΑ είναι παρούσα όπως η Αυστραλία, ο Καναδάς και πρόσφατα η Ευρώπη. Τα τελευταία χρόνια με έντονη παρουσία και στην Ελλάδα, η ΑΧΕΠΑ εργάζεται με όλες τις δυνάμεις της για την πρόθεση των ειδών του ελληνισμού σε μια εποχή που οι ανάγκες της κοινωνίας μας είναι πλέον πολύ μεγάλες λόγω της κρίσης. Οι πυλώνες δράσης της ΑΧΕΠΑ. Ο ελληνισμός. Το θεμελιώδες στοιχείο της αποστολής της ΑΧΕΠΑ είναι η καλλιέργεια των αρχών του ελληνισμού στην κοινωνία. Το ελληνικό. Έτσι δεν το λέγανε η κυρία Γιούλη, εσείς που είστε και πας μου είναι Έλληνες βάρβαρος κτλ. Αυτή είναι ο κυρίαρχος πυλώνας είναι αυτός. Η ελληνική παιδεία, η αριστεία στην ελληνική παιδεία. Οι αρχές αυτές περιλαμβάνουν προσήλωση στον ανθρωπισμό, την ελευθερία και την δημοκρατία. Η διατήρηση και η προαγωγή όλων αυτών των ειδών είναι το μίσο ο οποίος η ΑΧΕΠΑ θα είναι πάνω τη βαθύτητα προσιλωμένη. Η εκπαίδευση. Η αφομοίωση της ΑΧΕΠΑ στον τομέα της εκπαίδευσης καταγράφεται άριστα στη διάρκεια της ιστορίας της. Πάνω από 4 εκατομμύρια δολάρια έχουν συνολικά χορηγηθεί σε τοπικό, περιφερειακό και εθνικό επίπεδο σε υποτροφίες, ενώ κάθε χρόνο χορηγούνται μισό εκατομμύριο δολάρια. Χιλιάδες νέοι και νέες έχουν υποφεληθεί ως αποδέκτες των υποτροφιών της ΑΧΕΠΑ. Η φιλανθρωπία, ο τρίτος πυλώνας. Η φιλανθρωπία και ο εθελοντισμός αποτελούν ισχυρούς άξονες δράσης της ΑΧΕΠΑ. Από την ανακούφιση πληγέντων από φυσικές καταστροφές μέχρι τη συγκέντρωση χρημάτων για την εξάρτηση απειλητικών για τη ζωή ασθενειών, αλλά και σημαντικές οικονομικές παρεμβάσεις σε τοπικό επίπεδο, η ΑΧΕΠΑ βρίσκεται στην πρώτη γραμμή των φιλανθρωπικών δραστηριοτήτων. Αν θυμάμαι καλά, η τελευταία μεγάλη δράση που είχε κάνει η ΑΧΕΠΑ ήταν τα χρήματα που είχαν δώσει στις πυρκαγιές της Ηλίας, στην Λίγο της Ηλίας, χώρια από το ότι κάθε χρόνο, πρωτίστως πριν από ένα μήνα, δώσαμε μια μεγάλη δωρεά στο Περιφερειακό Νοσοκομείο Κρήτης και στον Ευαγγελισμό κάθε χρόνο δίνουν, στο ΑΧΕΠΑ, το νοσοκομείο που είναι στη Θεσσαλονίκη, από αυτό πήρε και το όνομα, το νοσοκομείο του συγκεκριμένου. Είδα στην Ευαγγελισμό υπάρχει μια ολόκληρη πτέρυγα που είναι δωρεάν των ομογενών της Αμερικής. Πάμε στον τέταρτο πυλώνα που είναι η πολιτική υπευθυνότητα. Με παρατήματα σε όλη τη Βόρεια Αμερική, η ΑΧΕΠΑ επικοινωνεί τις θέσεις των Αμερικάνικων συνδρομητές στους εκλεγμένους αντιπροσώπους σε οπωσποδιακό, πολιτιακό και τοπικό επίπεδο, καθώς και στους επικεφαλείς διπλωματίας. Τα θέματα αυτά αφορούν κυρίως τις σχέσεις Ελλάδας, Κύπρου και Τουρκίας. Ωστόσο, ασχολούνται και με τομείς πολιτικές που σχετίζονται με φιλανθρωπικά, πολιτιακά και κοινωνικά προγράμματα. Η ΑΧΕΠΑ τέλος παρακολουθεί στενά και αξιολογεί το κάθε μέρος του ελληνικού του Αμερικάνικου Κογκρέσου γύρω από τις θέσεις που παίρνει πάνω στα θέματα που άπτονται της ελληνικής πολιτικής σκηνής. Ο πέμπτος πυλώνας, στο οποίο η ΑΧΕΠΑ δραστηριοποιείται, είναι η ατομική και η οικογενειακή αριστεία. Η ΑΧΕΠΑ υποστηρίζει την βελτίωση του ατόμου και επιβραβεύει την ατομική και οικογενειακή εξέλιξη. Με τις συνδεδεμένες οργανώσεις που είναι οι θυγατέρες Πινελόπες, που είναι το γυναικείο τμήμα των ΑΧΕΠΑ, η υγεία του Περικλή, που είναι το τμήμα των αγωγιών, και η κόρη της Αθηνάς, που είναι το τμήμα των κοριτσιών. Η οικογένεια ΑΧΕΠΑ έχει διαθέσει πάνω από $1 δισεκατομμύρια κατά τη διάρκεια της ιστορίας σε δράσεις πάνω σε εκπαίδευση της κοινής αυτής αποστολής.
Η ΑΧΕΠΑ στην Ελλάδα. Τώρα, γιατί ήρθαν η ΑΧΕΠΑ στην Ελλάδα και τι θέλουν να κάνουν η ΑΧΕΠΑ στην Ελλάδα. Η δικιά μου προσωπική εκτίμηση είναι ότι επειδή πλέον οι Ελληνοαμερικάνοι είναι τρίτης, τέταρτης και ενδεχόμενα και κάποιες μεγαλύτερες γενιάς, έχουν χάσει, τείνουν να χάσουν ας πούμε, την ελληνικότητά τους, τη γλώσσα τους, την κοινή κτλ. Άρα πρέπει να ζυμωθούν, πρέπει να υπάρχει αυτό το feedback με την μητέρα πατρίδα. Είναι το γεγονός ότι πλέον τα τελευταία χρόνια της κρίσης, ειδικά τα Ελληνόπουλα, φέρνουν προς τα έξω για σπουδές. Οπότε θεωρώ για ποιο λόγο να μην δοθεί μια ομπρέλα, ένα πλαίσιο στήριξης σε αυτά τα Ελληνόπουλα που επειδή είναι άριστα, επιλέγουν να σπουδάσουν στο εξωτερικό, γιατί πλέον το ΑΧΕΠΑ, η ΑΧΕΠΑ δεν είναι μια οργάνωση στενή στην Αμερική, στις ΗΠΑ. Υπάρχουν θύματα στις Βρυξέλλες, στο Παρίσι, στο Κάρδι, στη Γερμανία, στη Σόφια, στην Κωνσταντινούπολη. Είναι παντού σε όλη την Ευρώπη. Φυσικά στις ΗΠΑ, στην Αυστραλία, Καναδά. Ο υπεύθυνος εκπαίδευσης του παγκόσμιου ΑΧΕΠΑ είναι βρανής καταγωγής. Έχει αεροδρόμιο. Το γνωρίσαμε με ένα κλιμάκιο της πριν από λίγο καιρό, που ήταν ο Πάπας με τον Πατριάρχη στην Κωνσταντινούπολη. Γνωριστήκαμε εκεί. Και εκεί καταλάβαμε τη δύναμη των αυτών. Τι σημαίνει ΑΧΕΠΑ. Και καταλάβαμε τη δύναμη ότι παίζουμε πλέον δυνατό πολιτικό παιχνίδι και μας έρχονται. Δεν θα ήθελα περισσότερο να αναφερθώ πάνω σε αυτό το θέμα. Έχοντας υπόψη όλα αυτά, και έχοντας υπόψη και αναπολώντας τα δικά μου τα εκπαιδευτικά τα χρόνια, όταν χρειάστηκε εγώ και είχα επιδιώξεις να κάνω κάποιο μεταπτυχιακό, αλλά εγώ κατάγομαι πολύ φτωχή οικογένεια, αλλά με πλούσιες πνευματικές καταβολές. Προσπαθούσα να βρω κάποια υποτροφία προκειμένου να μπορέσω να φύγω στο εξωτερικό. Δεν υπήρχε για την Βόρεια Ελλάδα κανένα ίδρυμα. Ενώ σε άλλα μέρη υπήρχαν. Τα τελευταία χρόνια, λόγω της προσωπικής μου γνωριμίας με τον Γιώργο τον Αναστασιάδη, ο οποίος είναι δραμηνός, θα είναι ο κύριος ομιλητής μετά, τα τελευταία χρόνια κάνει τον καθηγητή στο Ανατόλιο, συζητούσα όλο αυτό και με όχημα την ΑΧΕΠΑ και τους σκοπούς και τους πυλώνες της ΑΧΕΠΑ, σκεφτήκαμε, να μην το ξεχάσω, δανειόμενος και τις ευκαιρίες ότι ένας αδελφός μας, Στέλιος Καβαλάνης, η κόρη του ήδη σπουδάζει στο Ανατόλιο, δανειόμενος όλες αυτές τις κατάστασεις και εκεί που συζητούσαμε τι θα κάνουμε εμείς να παράγουμε ένα έργο στην κοινοφελέστερη, στην κοινωνία της δράμας στη μικρή. Όχι, λέγαμε να βραβεύσουμε κάποιους αριστούχους, όχι το ένα, όχι το άλλο. Και από τη συζήτηση βγήκε αυτό. Ότι καλό είναι, εφόσον έχουμε κάποιες γνωριμίες, να λειτουργήσει η ΑΧΕΠΑ και ειδικά το τμήμα της δράμας η ΑΡΤ, σαν όχημα, σαν συνδετικός κρίκος, όσμωσης, κάποιου εκπαιδευτικού φορέα, ελληνοαμερικάνικου, όπως είναι το Ανατόλια και το EST, με όλη την παγκόσμια ομπρέλα της ΑΧΕΠΑ, για να δώσουμε, να πυροδοτήσουμε ουσιαστικά την αριστεία. Γιατί ο σκοπός μας είναι να πυροδοτήσουμε την αριστεία και όχι να λειτουργήσουμε στα πλαίσια άσκησης κοινοφελούς και κοινωνικής πολιτικής, στα πλαίσια μιας εταιρικής διακυβέρνησης, να επιβραβεύσουμε ή να δώσουμε ελεημοσύνη. Πρέπει να επιβραβεύσουμε την αριστεία. Ποιος φορέας είναι αυτός ο οποίος δεν λειτουργεί τόσα χρόνια και ο οποίος έχει εξωστρέφεια, το ξέρω. Είμαστε και γνωστοί. Είναι το Ανατόλιο. Ποιος φορέας είναι αυτός ο οποίος θα κάνει τις αξιολογήσεις και δεν θα θεωρηθεί ότι εμείς ευλογάμε τα γένια μας, τα παιδιά μας, το Ανατόλιο. Και έτσι ήρθαμε σε επαφή και με τις συζητήσεις μέσω του Γιώργου Αναστασιάδη και του υπεύθυνου εκπαίδευσης της συνδέσης μετά το Ανατόλιο που είναι υπάρχει στο Άπλη. Προσπαθήσαμε, συζητήσαμε και αμέσως αγκάλιασαν αυτή την προσπάθεια να προκρίνουμε για πρώτη φορά φέτος και πρέπει να μας βοηθήσετε για να δείτε πώς θα πάει. Δύο υποτροφίες. Μία σε επίπεδο κολεγιακό και μία σε μεταπτυχιακό. Με σκοπό. Για μένα το μεταπτυχιακό ήδη έχω κάνει κάποιες συζητήσεις με κάποιες εταιρείες να το αγκαλιάσουν οι επιχειρήσεις για να φέρουμε και τις επιχειρήσεις κοντά στην εκπαίδευση. Για δε το κολεγιακό να βοηθήσουμε κάποια παιδιά τα οποία θέλουν να κάνουν κάτι διαφορετικό στη ζωή τους. Το τι ακριβώς προσφέρει το Ανατόλιο θα σας το πει ο κ. Σπάτη. Αυτή ήταν η δικιά μας προσπάθεια. Και κάτι ακόμα. Το τμήμα της δράμας είναι
αναγνωσμένο σωματείο, με βούλες και υπογραφές, καταστατικό από το Πρωτοδικείο. Έχει το site το οποίο δεν σας το έδειξα, το οποίο μπορείτε να μπείτε από τους ιστότοπους και να δείτε τα πάντα. Λειτουργεί μέσω της πηγής με λογαριασμό. Είναι μη κυβερνητική οργάνωση, που σημαίνει φορολογικά τι? Ότι κάποιος μπορεί κάλλιστα να κάνει δωρεά στην οργάνωση, να μην θεωρείται ότι έχει τεκμήριο και να φορολογείται και να εκπίπτει και φορολογικά από τη δήλωσή του το κόστος αυτή της χορηγίας. Αυτός είναι ο σκοπός μας. Επειδή εγώ, σαν πρόεδρος των λογιστών, είχα κατορθώσει και είχα φτάσει μέχρι το παραπέντε να βγει και μια απόφαση σχετικά με τις εταιρείες, ενώ βγήκε για τα φυσικά πρόσωπα αυτή η απόφαση από το οικονομικό, δεν προλάβαμε να βγάλουμε την απόφαση για τις εταιρείες. Οπότε για τις εταιρείες αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει ένα ξεκάθαρο νομικό πλαίσιο, μπορούν να γνωρίζουν φορολογικά τις δαπάνες αυτές που θα δίνουν για εκπαίδευση. Νομίζω ότι είπα πάρα πολλά. Το λόγο το δίνω στον υπεύθυνο εκπαίδευσης, τον Ανατόλια, 2 λεπτά. Ξέχασα τίποτα, κύριε Γραμματέα? Να με διορθώνεις. Να δουλεύει η τεχνολογία. Μέχρι να συνδεθεί, καλησπέρα και από μένα. Εγώ όταν κάνω παρουσιάσεις δεν χρησιμοποιώ μικρόφωνα, δυστυχώς, οπότε φωνάζω αρκετά. Θα δείτε σε λίγο θα αρχίσει να ανεβαίνει όλο και πιο πολύ η φωνή μου, να δυναμώνει. Και περπατάω, ελπίζω να μην έχετε πρόβλημα με αυτό. Και μετά την εκλογή του κ. Τσίπρα αποφάσισα να μην βάλω ούτε γραβάτα, ούτε σακάκι. Θεωρώ ότι και εγώ το δικαιούμαι. Πλέον να μην δίνομαι για λίγες μέρες τουλάχιστον να ηρεμήσω και εγώ από τα σακάκια και τις γραβάτες. Λέγομαι Τάρεκ Κουάτλη, είμαι ο Διευθυντής Εγγραφών, Υποτροφιών και είμαι Διευθυντής και Προώθησης στο Κολέγιο Ανατόλια. Ασχολούμαι πιο πολύ με το κομμάτι το πανεπιστημιακό που λέγεται ECT. Νομίζω μπαίνοντας οι περισσότεροι από εσάς πήρατε ένα φυλάδιο. Αν δεν πήρατε θα σας δώσω λίγο για να έχετε να διαβάσετε λίγο πληροφορίες όταν θα πάτε στο σπίτι. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλη την ομάδα και το ΑΧΕΠΑ. Εδώ και λίγους μήνες προσπαθούμε να φέρουμε αυτή την εκδήλωση και αυτή την προσπάθειά μας να την κάνουμε πραγματικότητα. Και θεωρώ ότι είναι μια πάρα πολύ καλή αρχή για να μπορέσουμε να δώσουμε αυτή την εκπαίδευση και αυτές τις υποτροφίες που θα βοηθήσουν όντως παιδιά από τη Δράμα να πάρουν μια διαφορετική εκπαίδευση και να μπορέσουν να έχουν κάποιες ευκαιρίες που ίσως δεν θα μπορούσαν να τις έχουν. Δεν στέλνω μήνυμα, προσπαθούμε να συνδεθούν με το... θα μπορούσαν να έχουν κάποιες ευκαιρίες που ίσως δεν γνωρίζαμε. Αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε ουσιαστικά να δώσουμε την ευκαιρία να γνωρίσουν και να εκπαιδευτούν τα παιδιά πάνω στις επιλογές που έχουν. Το Κολέγιο Ανατόλια μπορεί να το γνωρίζετε, ελπίζω να το γνωρίζετε όλοι σας. Δεν ξέρω, υπάρχει κάποιος που δεν το έχει ακουστά, δεν έχει ακούσει για το Κολέγιο? Όχι, ωραία. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Το Κολέγιο Ανατόλια ουσιαστικά ξεκίνησε το 1886, έχει πάρα πολύ μεγάλη ιστορία. Μοιάζει η ιστορία του Κολεγίου με την ιστορία του ΑΧΕΠΑ, δηλαδή ξεκίνησε με σκοπό να εκπαιδεύει, να βοηθάει και να βελτιώνει την ποιότητα ζωής Αμερικάνων και Ελλήνων στην περιοχή. Βέβαια ξεκίνησε στην Κωνσταντινούπολη τότε, μετακινήθηκε στη Σμύρνη και στην Αριστοτέλεια, ήταν μια περιοχή κοντά στην Μικρά Ασία, και μετά το 1920 με την άδοση, ξέρετε, με τις καταστροφές για να μην δώσουμε πολύ έμφαση σε αυτό, κάλεσε το Ελευθέριος Βενιζέλος το Κολέγιο Ανατόλια να ιδρύσει πάλι τις εγκαταστάσεις του και τις προσπάθειες του στη Θεσσαλονίκη.
Η αλήθεια είναι ότι εγώ γνωρίζω πάρα πολύ καλά για το πανεπιστημιακό τμήμα. Θα προσπαθήσω να σας πω όσο πιο πολλά μπορώ για όλα τα άλλα τμήματα, για να ξέρετε τι κάνει το κολέγιο. Απλά είναι σημαντικό, να ξέρετε ότι το κολέγιο Ανατόλια είναι ένα από τα 5 ιδρύματα παγκοσμίως που έχει από την Ιαπωνία μέχρι τα πτυχιακά προγράμματα. Είναι ένας πάρα πολύ μεγάλος οργανισμός και πάρα πολύ δύσκολο να το διαχειριστεί κανείς. Δηλαδή έχει κλάδους στους οποίους δεν τους έχει, δεν υπάρχουν σε όλα τα ιδρύματα παγκοσμίως. Υπάρχουν 5 μόνο. Θα σας πω λίγο πάνω κάτω για να ξέρετε τι υπάρχει. Όπως σας ανέφερα νωρίτερα, το 1886 ιδρύθηκε. Ο στόχος του κολεγίου, συγγνώμη για τα αγγλικά, θα κάνουμε το πρώτο σημείο στα αγγλικά και το δεύτερο στα ελληνικά, για να έχουμε την αγγλικό φύλλο που λέμε. Ο στόχος του κολεγίου είναι να είναι το νούμερο 1 εκπαιδευτικό ίδρυμα σε όλα τα Βαλκάνια. Αυτό θέλουμε. Δεν μας ενδιαφέρει ούτε το κέρδος, δεν μας ενδιαφέρει το να λένε τα καλύτερα για μας. Μόνο αυτός είναι ο στόχος. Να δώσουμε στα παιδιά από 2 μηνών μέχρι πτυχιακά την καλύτερη εκπαίδευση που μπορούμε να έχουμε. Όσοι έχετε έρθει στο κολέγιο ή αν έχετε αντιδράσει στο κολέγιο ή αν ξέρετε κάτι του σπουδάζετε, θα το έχετε νιώσει αυτό και θα το έχετε καταλάβει. Επέλεξα αυτή τη φωτογραφία να σας δείξω πώς ήταν το κολέγιο όταν επέλεξαν ένα χωράφι στη Θεσσαλονίκη, στο Πανόραμα, αν έχετε έρθει, το οποίο όταν το δώσαμε το 1900, αυτό είναι περίπου το 1930, δεν υπήρχε τίποτα εκεί πέρα. Ήταν χωράφια, ήταν κάποιοι παπάδες τότε που είπαν στο κολέγιο ότι θα δωρήσουν κάποια χωράφια που είχαν εκεί. Τώρα είναι ουσιαστικά όλο γύρω-γύρω με το Πανόραμα και η Πηλαία και θεωρείται ουσιαστικά από τις καλύτερες περιοχές της Θεσσαλονίκης. Απλά για να έχετε μια οπτική εικόνα. Θα σας δείξω ένα βίντεο, για να μην μιλάω μόνο εγώ, θα σας δείξω στο τέλος ένα βίντεο 5 λεπτό που δείχνει όλο το κολέγιο, δείχνει λίγο και τις εγκαταστάσεις και το τι κάνει το κολέγιο για να καταλάβετε. Πολύ γρήγορα, απλά για να καταλάβετε, υπάρχει το Anatolia Elementary, το οποίο είναι η πρωτοβάθμια, το Anatolia High School που είναι η δευτεροβάθμια, το δευτεροβάθμιο τμήμα του κολεγίου, και μετά είναι το ECT, το American College of Thessaloniki, που είναι το πανεπιστημιακό τμήμα του κολεγίου. Ωραία, απλά πάντα μου αρέσει να το λέω αυτό όταν παρουσιάζω για το Ανατόλια, ότι το πρώτο πράγμα που έκανε το Ανατόλια το 1886 ήταν να δώσει ένα πτυχίο bachelor. Οπότε το κολέγιο Ανατόλια δίνει bachelor εδώ και 130 χρόνια. Οπότε ξεκίνησε έτσι. Ξεκίνησε στο τρίτο βάθμιο, μετά το άφησε για λίγο και κατέβηκε στις άλλες βαθμίδες και μετά ξαναεφάρμοσε το ECT, τις πτυχιακές σπουδές, τέλος πάντων το 1980. Αυτό είναι το ECT σήμερα, ένα κτίριο από το ECT, δεν είναι όλο το ECT βέβαια, απλά για να έχετε μια εικόνα. Αυτό είναι το campus έτσι όπως είναι σήμερα, θα το δείτε λίγο στο βίντεο που θα δούμε λίγο αργότερα. Είναι σημαντικό να αναφέρουμε ότι το κολέγιο Ανατόλια έχει ένα από τα πιο δυνατά IB schools. Είναι το International Baccalaureate, είναι ένα ελβετικό πρόγραμμα, το οποίο είναι πολύ ποιοτικό. Είναι Δευτέρα και Τρίτη Λυκείου. Δεν ξέρω αν έχετε ακούσει για αυτό το πρόγραμμα. Αν έχετε παιδιά ή αν ξέρετε για παιδιά τα οποία... αυτό είναι στα αγγλικά, δεν είναι ελληνικό πρόγραμμα. Είναι δύσκολο, αλλά στοχεύει αυτό το πρόγραμμα για παιδιά τα οποία θέλουν να μετακινηθούν στα καλύτερα πανεπιστήμια της Αμερικής. Συνήθως έχουμε ένα ποσοστό 50 με 60% τα παιδιά που είναι στο IB σπουδάζουν στην Αμερική με πολύ καλές υποτροφίες. Το IB είναι δύσκολο, όπως σας είπα, δεν είναι εύκολο για να μπει κάποιος στο IB. Περνάνε από εξετάσεις τα παιδιά, αλλά ήθελα να το αναφέρω, θεωρώ ότι είναι σημαντικό. Κάτι το οποίο είμαστε πολύ περήφανοι στο Κολέγιο Ανατόλια είναι ότι πριν 2 χρόνια μας επέλεξε το Johns Hopkins, το οποίο είναι ένα από τα top 50 πανεπιστήμια της Αμερικής και εγώ θεωρώ ότι είναι στα top 20 ουσιαστικά. Επέλεξε το Κολέγιο Ανατόλια για να ιδρύσει το CTY. Το CTY είναι το Center for Talented Youth. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι ένα πρόγραμμα το οποίο θα μπορεί να γραφτεί ένα παιδί από 14 μέχρι 16 χρονών. Του χρόνου ελπίζω να μπορέσουν να βάλουν και από 16 μέχρι και 18 χρονών.
Απλά φέτος ξεκίνησε πέρυσι το καλοκαίρι ουσιαστικά πιλωτικά. Αυτό είναι για χαρισματικά παιδιά, δηλαδή είναι για το top 1%. Για παιδιά τα οποία είναι στην Ελλάδα, θεωρούν ότι είναι στο top 1%, αλλά δεν έχουν τον τρόπο για να δείξουν τις δεξιότητες και δεν έχουν πώς να προχωρήσουν στο σύστημα που ήδη είναι μέσα. Αυτό κοστίζει, αλλά για πολλές υποτροφίες δίνονται από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Όποιο παιδί θέλει μπορεί να δώσει την εξέταση. Αν υπάρχει οικονομική ανάγκη, μπορεί κάποιο παιδί να μας εξηγήσει ότι έχει την οικονομική, όχι σε μένα προσωπικά, αλλά στο γραφείο του CTY, και μπορεί να δώσει και τις εξετάσεις δωρεάν. Για όλα αυτά, εννοείται, θα σας δώσω και μια κάρτα μου για να έχετε και τα στοιχεία μου. Αν έχετε κάποια ερώτηση για το Λύκειο ή για το CTY ή για το IB, μην διστάσετε να με πάρετε, να μου στείλετε κάποιο email. Θα χαρώ να σας συνδέσω και με το κάθε γραφείο, να σας πούνε ακριβώς τι γίνεται και πώς μπορείτε να γραφτείτε. Δυστυχώς, όπως έχω αναφέρει και στον κύριο Αριστοτέλη Καρατζά, εγώ είμαι ειδικός στο πανεπιστημιακό τμήμα, οπότε δεν ξέρω τα πάντα για όλα τα τμήματα. Είμαστε ένα πολύ μεγάλο ίδρυμα και θα ήταν, έχει επιλέξει και ο πρόεδρος του κολεγίου να έχει ένα τμήμα για κάθε τμήμα. Δηλαδή, εγώ ασχολούμαι μόνο με το πανεπιστημιακό, υπάρχουν άνθρωποι σαν εμένα που ασχολούνται με το Λύκειο και με την πρωτοβάθμια εκπαίδευση. Οπότε, θα προχωρήσω στο κομμάτι του ACT για να σας πω κάποια πράγματα. Σήμερα δεν με θέλει. Λοιπόν, το ACT, όπως είπα, ιδρύθηκε περίπου το 80. Ξεκίνησε σαν σμπάλα, μπορεί να το ξέρετε μερικοί σαν σμπάλα. Ξεκίνησε σαν ένα πρόγραμμα το οποίο ήταν 2 χρόνια στην Ελλάδα και 2 χρόνια στην Αμερική. Ουσιαστικά ήταν σαν ένα foundation πρόγραμμα για να βοηθήσει Έλληνες και Ελληνίδες για να μπορέσουν να βρουν έναν τρόπο να πάνε στην Αμερική. Αυτό κάνουμε ακόμα τώρα, απλά το κάνουμε σε ένα διαφορετικό τρόπο, θα σας εξηγήσω. Έχουν επενδύσει πάρα πολλά και στις εγκαταστάσεις και στο πρόγραμμα σπουδών στο ACT. Θα σας δίνω ένα παράδειγμα, η βιβλιοθήκη Μπίσελ που βλέπετε εδώ πέρα, κόστισε, από ό,τι μου είπανε, δεν ξέρω αν μου φεύγει, μπορεί ο κ. Αναστασιάδης μετά να μου πει αν έχω δίκιο, περίπου $4 εκατομμύρια. Κάνω λάθος, κάπου εκεί. Αυτά τα λεφτά ήταν δωρεά από τους εφόρους μας. Ο μεγαλύτερος δωρητής ήταν ο κύριος Μπίσελ. Γι' αυτό και για να το πούμε να ευχαριστώ, το λιγότερο που μπορούσαμε να κάνουμε είναι να δώσουμε το όνομά του και λέγεται Μπίσελ Library. Είναι 4.000 τετραγωνικά μέτρα. Είναι η μεγαλύτερη αγγλόφωνη βιβλιοθήκη στα Βαλκάνια. Είμαστε περήφανοι που το έχουμε εδώ. Εσείς το έχετε μια μισή ώρα από εδώ, δεν είναι πολύ μακριά. Έρχονται παιδιά από το Αριστοτέλειο Κολέγιο, έρχονται παιδιά από όλα τα πανεπιστήμια της Θεσσαλονίκης και σπουδάζουν και διαβάζουν εδώ μέσα. Είναι ένα παράδειγμα για να καταλάβετε τι σημαίνει η ACT. Όπως είδατε πριν, αυτή είναι απλά μια φωτογραφία για να καταλάβετε πώς είναι οι εγκαταστάσεις. Θα το προχωρήσω αυτό γιατί τα είδαμε στην προηγούμενη παρουσίαση. Θα δούμε και ένα βίντεο μετά για να καταλάβετε. Λοιπόν, ας πάμε τώρα στα σημαντικά. Μιλάω με γονείς συνέχεια, μιλάω με παιδιά συνέχεια. Και οι πιο πολλοί είναι από Ελλάδα και με ρωτάνε, Τάρεκ, γιατί να έρθω να σπουδάσω στο ACT, τι αναγνώριση έχετε, τι θα κάνει το παιδί μου μετά, γιατί να δώσουμε αυτά τα λεφτά, πώς μπορούμε να πάρουμε υποτροφίες. Θα προσπαθήσω με λίγα λόγια να σας εξηγήσω τι κάνουμε και γιατί πάρα πολλοί επιλέγουν να σπουδάσουν στο κολέγιο και τι σημαίνει η αναγνώριση και τι σημαίνει το ACT. Καταρχήν, θα ξεκινήσω ουσιαστικά από την αναγνώριση. Το ACT είναι από τα λίγα πανεπιστήμια, υπάρχουν μόνο 7 εκτός Αμερικής, που έχει καταφέρει αυτή την αναγνώριση που βλέπετε εδώ πέρα, το NEASC. Δεν ξέρω, το έχετε ακουστά, το έχετε ξανακούσει για το NEASC? Όχι. Όχι? Ωραία, χαίρομαι. Συνήθως δεν έχω ακούσει ποτέ, ναι. Είναι κάτι το οποίο... είναι το New England Association of Schools and Colleges. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό είναι το ίδρυμα το οποίο δίνει αναγνώριση στο Harvard, στο Yale, στο MIT, στο Brown, στο Princeton. Είναι ένα πάρα πολύ δυνατό, δεν είναι πανεπιστήμιο, εννοείται,
είναι ένα ίδρυμα το οποίο πιστοποιεί τα πανεπιστήμια, όπως είναι τα ISO για τα προϊόντα, για παράδειγμα, το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο για να μπορέσει κάποιο πανεπιστήμιο να καταφέρει να έχει τη σφραγίδα του στα πτυχία του. Αυτό τι σημαίνει για τα παιδιά? Τα παιδιά που έρχονται και σπουδάζουν στο ACT ξέρουν ότι επειδή μας αναγνωρίζει το ίδιο ίδρυμα που πάει στο Harvard και πάει στο Yale και πάει στο Princeton, ότι το πρόγραμμα εκπαίδευσης, οι επιλογές που θα κάνουν στα μαθήματα, ο τρόπος λειτουργίας είναι ό,τι καλύτερο θα μπορούσε να έχει και είναι όσο πιο κοντά γίνεται σε ένα αμερικάνικο πανεπιστήμιο και ένα πανεπιστήμιο της Αμερικής. Οπότε θεωρητικά είτε είσαι στην Αμερική είτε είσαι στο ACT, για μας είναι το ίδιο. Εκπαιδευτικά εννοείται. Δεν σημαίνει ότι θα βγεις έξω και θα δεις το Manhattan. Απλά εκπαιδευτικά εδώ και πάρα πολλά χρόνια θέλει το Κολέγιο Ανατόλου και το ACT να είναι ακριβώς το ίδιο. Οπότε το ΝΕΑΣΚ, όπως σας ανέφερα, βοηθάει πάρα πολύ για παιδιά και αυτό είναι μια επιλογή που κάνουν πολλά παιδιά να έρθουν, όπως αναφέραμε πριν, να κάνουν 1 ή 2 χρόνια στο ACT και να περάσουν μετά σε κάποιο πανεπιστήμιο της Αμερικής και να συνεχίσουν τις σπουδές τους. Ειδικά τώρα, στην κρίση που έχουμε, αυτό το βλέπουμε όλο και πιο πολύ. Δηλαδή, η κοινωνική τάξη που υπήρχε στην Ελλάδα, που υπήρχαν οι πιο καλά, αυτοί που ήταν λίγο πιο καλά οικονομικά, δυστυχώς έχει μικρύνει. Οπότε αυτοί που θα μπορούσαν να στείλουν τα παιδιά τους για 4 χρόνια στην Αμερική, πλέον είναι λιγότεροι. Δεν ξέρω αν το βλέπετε στην Τράμα, τουλάχιστον εμείς στη Θεσσαλονίκη το βλέπουμε. Αυτή η κοινωνική τάξη έχει λίγο μικρύνει. Οπότε αυτοί που θα μπορούσαν να στείλουν τα παιδιά τους για 4 χρόνια στην Αμερική πλέον δεν μπορούν. Οπότε ψάχνουν λύσεις να βρουν για να μπορούν να στείλουν τα παιδιά τους για 2 χρόνια στο ACT και μετά να συνεχίσουν σε κάποιο πανεπιστήμιο της Αμερικής για τα επόμενα 2 χρόνια. Εμείς βοηθάμε παιδιά να το κάνουν αυτό. Δίνουμε εμείς υποτροφίες, όπως δίνουμε στη συνεργασία με το ΑΧΕΠΑ και δίνουμε και από μόνοι μας κάποιες υποτροφίες για να βοηθήσουμε τα παιδιά να το κάνουν αυτό. Επίσης, ένα παιδί μπορεί να κάνει και τα 4 χρόνια σε εμάς, εννοείται, για να πάρει το πτυχίο του από το ACT. Το πτυχίο του είναι αναγνωρισμένο, όπως σας είπα, από το ΝΕΑΣΚ. Το ACT, λόγω της... το εκπαιδευτικό σύστημα στην Ελλάδα και το Υπουργείο Παιδείας έχει βάλει κάποιους όρους στα κολέγια. Πρέπει να έχουμε κάποια ευρωπαϊκή πιστοποίηση για να μπορούν τα παιδιά να εξασκήσουν τα επαγγελματικά τους δικαιώματα. Γι' αυτό το λόγο το ACT πριν 3 χρόνια πιστοποίησε τα προγράμματά του από το Open University της Μεγάλης Βρετανίας. Αυτό τι σημαίνει? Είναι λίγο πιο δύσκολο για τα παιδιά, γιατί τα παιδιά είναι ουσιαστικά σαν να σπουδάζουν σε 2 πανεπιστήμια ταυτόχρονα, αλλά όταν αποφοιτούν, ουσιαστικά παίρνουν 2 πτυχία. Παίρνουν το αμερικάνικο πτυχίο και παίρνουν και ένα πτυχίο από το Open University της Μεγάλης Βρετανίας. Αυτό βοηθάει για τα επαγγελματικά δικαιώματα, βοηθάει για να βρει το παιδί τον δρόμο του στην Ευρώπη και ουσιαστικά και με αυτά τα 2 πτυχία πλέον τα παιδιά είναι πάρα πολύ καλά αναγνωρισμένοι σε όλη την Ευρώπη και σε όλη την Αμερική. Το μόνο που δεν μπορεί να κάνει ένα παιδί, και αυτό πάντα το λέω, δηλαδή πάντα λέμε τα καλά και πάντα λέμε και τα κακά. Δυστυχώς λόγω της νομοθεσίας του Υπουργείου Παιδείας, ένας απόφοιτος από το ACT δεν μπορεί να συνεχίσει τις σπουδές του σε κάποιο ελληνικό δημόσιο πανεπιστήμιο. Δεν αναγνωρίζουν ακαδημαϊκά, δηλαδή τα πανεπιστήμια δεν αναγνωρίζουν τα κολέγια. Δηλαδή, όποιο παιδί πάει σε κάποιο κολέγιο δεν μπορεί να πάει να διδάσκει ή να κάνει μεταπτυχιακό σε ένα ελληνικό πανεπιστήμιο δημόσιο. Δεν μας αναγνωρίζουν, δεν μας στέλνουν, κλείνουν την πόρτα. Αλλά αυτό δεν μας πειράζει, εμείς έχουμε άλλους στόχους για τα παιδιά μας. Τα παιδιά μας που σπουδάζουν στο ACT τους στοχεύουμε πάρα πολύ για το εξωτερικό, για να δουλέψουν στον ιδιωτικό τομέα, για να μπορέσουν να πάρουν επαγγελματική κατάρτιση και να κάνουν πρακτικές ασκήσεις με τις καλύτερες εταιρείες. Οπότε ξέρουμε ότι εκεί δεν στοχεύουμε για εκεί, αλλά πάντα πρέπει να το λέμε. Ωραία. Λοιπόν, θα προσπαθήσω να προχωρήσω λίγο γρήγορα για να μην σας καθυστερήσω πολύ. Αυτό που έχει σημασία για μας και αυτό που έχουμε χτίσει στα τελευταία 20 χρόνια και έχει πολύ ενδιαφέρον και για τα παιδιά είναι ότι το ACT έχει καταφέρει να έχει το μεγαλύτερο πρόγραμμα ανταλλαγής φοιτητών με την Αμερική της Ελλάδος. Επιλέγουν κάθε χρόνο και φέτος, για παράδειγμα, θα έρθουν 500 παιδιά, ήρθαν ήδη 300 και μέχρι το καλοκαίρι θα έρθουν άλλοι 200 από διάφορα πανεπιστήμια της Αμερικής που συνεργαζόμαστε, θα κάνουν ένα εξάμηνο στο ACT και θα γυρίσουν στη χώρα τους. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και το συζητούσαμε πριν εδώ πέρα. Γιατί τα παιδιά που έρχονται
να σπουδάσουν στο ECT δεν έχουν μόνο Έλληνες και Βαλκάνιους γύρω, έχουν και πάρα πολλά παιδιά από την Αμερική. Μαθαίνουν πραγματικά τι σημαίνει το να γνωρίσεις έναν Αμερικάνο, το να μιλάς τη γλώσσα, γιατί δεν μιλάνε ελληνικά αυτά τα παιδιά. Είναι όλοι μαζί στις τάξεις, δεν κάνουν διαφορετικά το πρόγραμμα οι Αμερικάνοι, είναι όλοι μαζί στο ίδιο πρόγραμμα. Βοηθάνε πάρα πολύ για να δείξουν την κουλτούρα της Ελλάδος στους Αμερικάνους, κάνουν ταξίδια μαζί, κάνουν διάφορα project μαζί. Είναι πολύ σημαντικό. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε ή διαφωνείτε μαζί μας, αλλά εμείς είμαστε περήφανοι γιατί ένα παιδί το οποίο θα σπουδάσει στο ECT θα είναι πραγματικά εκτός από το πρόγραμμα σπουδών που είναι 100% αμερικάνικο, υπάρχουν και πάρα πολλά παιδιά από την Αμερική. Τα παιδιά μπορεί να είναι από το Brown, μπορεί να είναι από το Harvard, μπορεί να είναι από τα καλύτερα πανεπιστήμια, μπορεί να είναι από κάποια πιο μέτρια πανεπιστήμια. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και αν θέλετε, όποιος περνάει από τη Θεσσαλονίκη, μπορείτε να έρθετε λίγο να σας δείξουμε πώς λειτουργεί. Ούτως ή άλλως το κολέγιο έχει έναν ιδιαίτερο τρόπο εκμάθησης. Αυτό επειδή ο κύριος Αναστασιάδης είναι καθηγητής, μπορούμε μετά να τον ρωτήσουμε κιόλας, αλλά εγώ είμαι απόφοιτος στο ECT 2 φορές. Δεν σημαίνει ότι απέτυχα την πρώτη φορά, σημαίνει ότι έκανα και το μεταπτυχιακό μου εκεί πέρα. Και ξέρω πάρα πολύ καλά ότι το ECT προσπαθεί να σου μάθει αυτό που πρέπει να μάθεις. Τέλος, δεν μας ενδιαφέρει το να παπαγαλίσεις. Υπάρχει πολύ πρακτική άσκηση. Δουλεύουμε σε πολύ μικρές ομάδες. Είναι περίπου 16 με 17 άτομα στην τάξη. Υπάρχει πολύ μεγάλη έμφαση στην ομαδική εργασία, σε ομάδες δηλαδή να δουλεύουν τα παιδιά, να μάθουν πώς να δουλεύουν με διαφορετικούς ανθρώπους. Εξωστρέφεια πάρα πολύ. Λέμε τα παιδιά ότι πρέπει να βγείτε προς τα έξω, να γνωρίζετε κόσμο, να κάνετε project. Μην μένετε μέσα στην τάξη μόνο. Και ένα άλλο σημείο το οποίο αρέσει πάρα πολύ στους γονείς, ότι υπάρχουν απουσίες. Δεν μπορείς να μην έρθεις. Δεν ήρθες, κόπηκες. Τέλος. Δεν υπάρχει αυτό το βαρέθηκα, θα διαβάσω στο τέλος του εξαμήνου. Συνέχεια τα παιδιά ασχολούνται με το μάθημα και συνέχεια το μάθημα ασχολείται με τα παιδιά. Έτσι δεν αφήνουμε τα παιδιά να φύγουν δεξιά-αριστερά. Υπάρχει ένα πολύ δυνατό γραφείο καριέρας που βοηθάει τα παιδιά στην πορεία των σπουδών να κάνουν διάφορες πρακτικές ασκήσεις. Βοηθάμε τα παιδιά για να γνωριστούν με πολλές εταιρείες, για να κάνουν κάποιες γνωριμίες, να ξέρουν πώς να παρουσιάσουν τον εαυτό τους, πώς να κάνουν μια παρουσίαση, πώς να στηθούν σαν άνθρωποι και πώς λίγο να στρώσουν το μυαλό τους και να γίνουν λίγο πιο οργανωμένοι. Αυτό είναι το πιο σημαντικό πράγμα για μας. Αυτό τουλάχιστον έκανε το ECT για μένα. Δηλαδή, τελειώνοντας το ECT, κατάλαβα πώς πρέπει να φτιάξω μια παρουσίαση, πώς πρέπει να παρουσιάσω τον εαυτό μου σαν Τάρικ, πώς να οργανωθώ, πώς να μιλάω σωστά. Όλα αυτά είναι τα πιο σημαντικά. Δηλαδή, αν πάρει ένα παιδί αυτές τις γνώσεις, μετά ό,τι και να κάνει στη ζωή του, θα τα καταφέρει. Ωραία. Δεν θα πω σε πολύ λεπτομέρεια σε όλα τα points που έχω εδώ πέρα, γιατί δυστυχώς δεν έχουμε πάρα πολύ ώρα και θέλω να σας δείξω λίγο και το βίντεο. Υπάρχουν τμήματα στο ECT, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Υπάρχουν αρκετά τμήματα. Είναι το μεγαλύτερο που έχουμε είναι το International Relations, που είναι οι διεθνείς σχέσεις. Μέσα από αυτό κάποιος μπορεί να γίνει διπλωμάτης, μπορεί να σπουδάσει πολιτικές επιστήμες, μπορεί να κάνει μεταπτυχιακό σε journalism, που είναι. Ξεχνάω τη λέξη στην ελληνική. Δημοσιογραφία. Παρόλο που είμαι μισός Λιβανέζος, δηλαδή στα ελληνικά, προσπαθώ. Υπάρχει το τμήμα της αγγλικής φιλολογίας. Υπάρχουν 2 δρόμους εκεί. Όποιος θέλει να μάθει λίγο παραπάνω γι' αυτό, όπως σας είπα, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου. Δεν είναι καθαρά λογοτεχνία. Υπάρχει και το Language and Literature, που είναι λογοτεχνία της αγγλικής γλώσσας, αλλά έχουμε εντάξει και ένα τμήμα το οποίο λέγεται Communications and New Media. Δηλαδή, μαθαίνουμε ένα παιδί πώς να χρησιμοποιήσει την αγγλική γλώσσα στον χώρο στο business. Δηλαδή, πώς να γράφει άρθρα, πώς να χειριστεί το Facebook και το social media για μια εταιρεία, πώς να είναι αυτός ο οποίος θα δουλεύει πιο πολύ στο marketing της εταιρείας, στα αγγλικά. Χρειάζονται αυτοί οι άνθρωποι πολύ στις εταιρείες πλέον. Η ψυχολογία δυστυχώς δεν υπάρχει φέτος. Δεν ξέρω αν θα το επαναφέρουμε του χρόνου, οπότε το ξεπερνάω. Το προσπερνάω, συγγνώμη. Το Business and Computing είναι ένα μεγάλο τμήμα. Είναι η πληροφορική σε συνδυασμό με την διοίκηση επιχειρήσεων. Δηλαδή τα παιδιά κάνουν και πληροφορική, αλλά και κάποια μαθήματα στη διοίκηση επιχειρήσεων και στην εφαρμοσμένη πληροφορική. Μετά
αυτό που σπούδασα και εγώ, το business, το οποίο είναι το μεγαλύτερο τμήμα μας. Είναι η διοίκηση επιχειρήσεων, μπορεί κάποιος να κάνει το international business, το marketing, το management, finance. Υπάρχουν αρκετά τμήματα και ουσιαστικά είναι ένα τμήμα το οποίο είναι πάρα πολύ, υπάρχει πολύ μεγάλη ισοστρέφεια σε αυτό το τμήμα. Μετά είναι το MBA, το Masters of Business Administration, και αυτό πάρα πολύ δυνατό πρόγραμμα. Πάλι στις ίδιες συνοτροπίες, μικρές τάξεις, πολλή εξωστρέφεια, πολύ έμφαση στην αγορά εργασίας και στις διασύνδεσεις. Ένα τελευταίο που θα πω πριν δούμε λίγο το βίντεο είναι αυτό. Ξέρουμε ότι είναι δύσκολο για κάποιον ο οποίος π.χ. είναι στη δράμα να στείλει το παιδί του να σπουδάσει στη Θεσσαλονίκη. Γιατί, και ειδικά στο ECT, γιατί θα πει, έχω τα έξοδα για διαβίωσης, έχω τα δίδακτρα, έχω το πήγαινε έλα γιατί είμαι μαμά ή μπαμπάς και θέλω οπωσδήποτε να βλέπω το παιδί μου παραπάνω. Υπάρχουν όλα αυτά τα οποία ξέρουμε ότι είναι δύσκολο. Γι' αυτό το κολέγιο πάντα προσπαθεί, είτε μέσα από οργανισμούς όπως είναι το ΑΧΕΠΑ, να προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε τα παιδιά, είτε και μόνοι μας. Δηλαδή, όποιο παιδί ενδιαφέρεται να σπουδάσει στο ECT, θα μπορεί να πάρει υποτροφία μέχρι και 60%. Δεν είναι κάτι το οποίο αποκλείεται. Πάντα προσπαθούμε να μειώσουμε τα δίδακτρα, ειδικά για άτομα τα οποία είναι εκτός Θεσσαλονίκης. Για να μειώσουμε τα δίδακτρα και να τα φέρουμε. Κάποια παιδιά πληρώνουν και 2 και 3.000 ευρώ το χρόνο για τα δίδακτρα. Δεν θεωρούμε ότι είναι πάρα πολλά και εγώ το λέω προσωπικά αυτό γιατί όταν ήμουν εγώ φοιτητής στο ECT δεν πήρα ούτε ένα ευρώ από τους γονείς μου. Πήγαινα στο ECT το χειμώνα, σπούδαζα, το καλοκαίρι πήγαινα στη Χαλκιδική, δούλευα σε ένα καφέ, σε ένα ξενοδοχείο, έβγαζα 3.000, τα έδινα στο ECT και μου έλεγε ο πατέρας μου: θέλεις τίποτα, παιδί μου? Μου έλεγε: παπά, ας το. Οπότε δεν υπάρχει λόγος για ένα παιδί, αν θέλει να πάρει ιδιωτική εκπαίδευση, να μην διεκδικήσει την υποτροφία μέσω του οργανισμού του ΑΧΕΠΑ, δηλαδή μπορείτε να κάνετε αίτηση για την υποτροφία τους, δηλαδή θα επικοινωνήσετε μαζί μου γι' αυτό, αλλά και να μην το πετύχετε αυτό, πάλι υπάρχουν ευκαιρίες για υποτροφίες. Θέλω να σημειώσω ότι το ECT έχει και κάπου να μείνουν τα παιδιά για το πρώτο χρόνο και πληρώνουν μόνο 100 ευρώ το μήνα. Δηλαδή, αν είσαι από τη δράμα, θέλεις να σπουδάσεις στο ECT, έρχεσαι, για τον πρώτο χρόνο θα μείνεις μέσα στο κάμπους στο ECT και θα πληρώσεις 100 ευρώ το μήνα. Και αυτό συμπεριλαμβάνει και το ρεύμα και το ίντερνετ και τα πάντα. Το μόνο που θα πρέπει να κάνετε εσείς είναι να διαβάσετε. Διατροφή έχουμε μέσα, αλλά δεν συμπεριλαμβάνεται σε αυτό, δυστυχώς. Αυτό που σας είπα κοστίζει περίπου 250 ευρώ το άτομο, κοστίζει για το Ανατόλιο, αλλά εμείς επιδοτούμε τα 150 ευρώ και ζητάμε από την οικογένεια να δώσω 100 ευρώ. Βοηθάει αρκετά για την οικογένεια για να φτάσει το παιδί στη Θεσσαλονίκη, να βρει ένα σπίτι, έχει ένα χρόνο μπροστά του να βρει το συγκάτοικο και να μην ασχολείται με αυτό και οι γονείς να νιώθουν λίγο ότι εντάξει, τουλάχιστον μέχρι να προσαρμοστεί και το παιδί, να προσαρμοστούμε και εμείς σε αυτή την αλλαγή, είναι μέσα στο κολέγιο, υπάρχει και φύλακας και ουσιαστικά είναι 800 ευρώ για όλο το χρόνο, αν το σκεφτείτε, γιατί είναι 8 με 9 μήνες σπουδές. Θεωρούμε ότι είναι με μεγάλη βοήθεια, είναι γεμάτα τα κρεβάτια πάντα. Το μόνο που θα ήθελα να σας πω ότι αν έχετε αν θα κάνετε αίτηση για να διεκδικήσετε, αν κάποιος από αυτούς που ξέρετε θα διεκδικήσουν την υποτροφία από τους ΑΧΕΠΑ ή από εμάς προσωπικά, να κάνετε αίτηση όσο πιο γρήγορα γίνεται, γιατί ειδικά τα κρεβάτια είναι μετρημένα και θέλουμε να βοηθήσουμε όσο πιο πολύ γίνεται. Μπορώ να μιλάω για το ECT πάρα πολύ ώρα, πραγματικά. Γι' αυτό είπαμε να κάνουμε και ένα διάλειμμα μετά, για να μιλήσω με όποιον ενδιαφέρεται να μάθει παραπάνω πράγματα. Απλά να το έχετε στο μυαλό σας. Έχουμε πολλά παιδιά, όπως είναι η Λιδία, που κάνει δύο σχολές ταυτόχρονα. Γιατί πολλά παιδιά με ρωτάνε γιατί να έρθω στο ECT και να μην πάω στο δημόσιο πανεπιστήμιο. Μπορώ να τα κάνω ταυτόχρονα. Έχουμε αυτή τη στιγμή περίπου 20 παιδιά που είναι και στο Αριστοτέλειο και στο ECT. Γιατί θεωρούν ότι αυτό που παίρνουν από το Αριστοτέλειο δεν τους αρκεί και θέλουν να εμπλουτίσουν τις γνώσεις τους. Ή θέλουν να πάρουν δύο πτυχία. Θέλουν να ανοίξουν τον δρόμο και για την Αμερική και για την Ευρώπη και για την Ελλάδα. Δίνουμε υποτροφίες και σε αυτούς, δίνουμε βοήθεια. Να το έχετε στο μυαλό σας, δηλαδή είναι ένας δρόμος ο οποίος βοηθάει λίγο για την εξωστρέφεια και για το κάτι διαφορετικό.
Ωραία, θα δείξω το βίντεο έτσι για να έχετε να κάνετε λίγο ένα break από τη φωνή μου. Και αν έχετε κάποιες ερωτήσεις, δεν ξέρω πόσο χρόνο θα έχουμε. Είμαι στη διάθεσή σας. Δεν ξέρω πώς θα είναι ο ήχος, αλλά... Από το 1886, το Ανατόλια αποτελεί σημείο αναφορά στην εκπαίδευση. Τη βάση για τη μελλοντική επιτυχία. Όμως, για να καταφέρει κάποιος να φτάσει ψηλά, χρειάζεται να έχει και την κατάλληλη προετοιμασία. Το Ανατόλια στοχεύει πέρα από την εκπαίδευση. Δίνει βάρος στη βιωματική γνώση. Γίνεται μια αγκαλιά που διευρύνει τους ορίζοντες με αγάπη και χαμόγελο. Φροντίζει για τη συναισθηματική νοημοσύνη και τρέφει με στοργή τους μικρούς μαθητές. Μαθαίνει στα παιδιά πώς να ισορροπούν την ανεμελιά με την επιμέλεια. Ικανοποιεί την περιέργεια και οξύνει το πνεύμα, τηρώντας το νους υγιής εν σώματι υγιή. Επιτρέπει στα παιδιά να χαρούν την ηλικία τους και να αναπτυχθούν σωστά, στηρίζοντας παράλληλα κάθε τους βήμα. Γυμνάσιο ανοίγει την πόρτα σε ένα καινούριο θαυμαστό κόσμο. Φέρνει τα νέα παιδιά σε επαφή με τις επιστήμες, τις διαχρονικές αξίες, τη λογοτεχνία. Δίνει την όθηση για ανακαλύψεις. Ανάβει τη σπίθα της εφευρετικότητας. Χαράζοντας το δρόμο για μια εκπαίδευση πανεπιστημιακού επίπεδου. Όλα αυτά μέσα σε ένα περιβάλλον που προάγει τη μάθηση και καλλιεργεί το ταλέντο, βοηθώντας αποτελεσματικά στην εκπαίδευση της γνώσης. Εδώ η δημιουργικότητα και η εξαιρετική καθοδήγηση δίνουν τροφή στα όνειρα και τα κάνουν πραγματικότητα. Για τους μαθητές του Ανατόλια, η κατάκτηση μιας θέσης στην ανώτατη εκπαίδευση δεν θεωρείται δοκιμασία. Αποτελεί τη φυσική εξέλιξη της μόρφωσής τους. Εδώ τα παιδιά δεν εξελίσσουν μονάχα τη σκέψη τους, αλλά μαθαίνουν και να συνεργάζονται, να μοιράζονται το χαμόγελο, να κάνουν φιλίες που κρατούν στον χρόνο. Μαθαίνουν να προσφέρουν στους συνανθρώπους τους, όπως και το σχολείο βρίσκεται στο πλευρό μαθητών με εξαιρετικές ακαδημαϊκές επιδόσεις που έχουν ανάγκη από οικονομική στήριξη. Ώστε μεγαλώνοντας να προσφέρουν με τη σειρά τους την κοινωνία. Φτάνοντας στην υψηλότερη βαθμίδα της εκπαίδευσης, οι μαθητές αυτοί έχουν ήδη αποκτήσει τη δική τους φωνή. Το έφορο περιβάλλον του ACT θα τους δώσει την ευκαιρία να ξεκλειδώσουν το μέγιστο των δυνατοτήτων τους. Η δίψα τους για δημιουργία και το όραμά τους γίνονται γέφυρες μεταξύ των λαών και αλλάζουν τον κόσμο γύρω μας.
Έτσι με τις αξίες τους, τις ιδέες τους, τα ιδανικά τους, μετά την αποφοιτήσή τους θα παίξουν πρωταγωνιστικό ρόλο και στον επαγγελματικό στίβο. Μα πάνω απ' όλα θα διακριθούν ως άνθρωποι. Knowledge. Nurturing. Fun and reading. Joy. Games. Friends. Adventure. Imagination. Inspirational. Η Έλεν Κέλλερ είχε πει, η γνώση είναι αγάπη και φως και όραμα. Και εδώ οραματιζόμαστε έναν κόσμο γεμάτο γνώση. Καλώς ήρθατε στο Κολέγιο Ανατόλια. Αυτά. Ξέρω ότι μπορεί να έχετε ερωτήσεις σχετικά με τις γλώσσες, με το πώς να μπορείτε να εισαχθείτε στο κολέγιο, πότε ξεκινάνε τα προγράμματα. Δεν ξέρω αν θέλετε να κάνουμε το διάλειμμα εδώ μέσα για να μου κάνετε ερωτήσεις. Είναι στο χέρι σας ό,τι θέλετε. Μπορούμε να κάνουμε το διάλειμμα και να κάτσω λίγο όπως θέλετε εσείς. Δεν ξέρω τι... Νομίζω ότι εγώ να σας ακούσω. Ωραία. Είμαι έτοιμος για όλες τις ερωτήσεις, λοιπόν, αν έχετε κάποιες. Παρακαλώ. Είναι διεθνώς γνωστό ότι το bachelor στο αγγλοσαξονικό σύστημα κρατάει 3 χρόνια. Εσάς γιατί κρατάει 4 όπως θα είπατε? Γιατί είναι το αμερικάνικο σύστημα. Αυτή είναι η απάντηση που έχω να σας δώσω. Ουσιαστικά οι Αμερικάνοι πιστεύουν σε μια εκπαίδευση που περιέχει συν 1 χρόνο γενικής εκπαίδευσης. Το αμερικάνικο σύστημα έχει 10 μαθήματα, τα οποία κάνουν όλα τα παιδιά, είτε θα γίνουν γιατροί, είτε θα γίνουν δημοσιογράφοι, όπως είπα πριν, είτε θα γίνουν οτιδήποτε. Ο ουσιαστικός λόγος είναι ότι οι Αμερικάνοι, και ιδιαίτερα και το ECT αυτό κάνουν, θεωρούν ότι πρέπει να χτίσουν υπάρχουν πυλώνες που πρέπει να χτιστούν σε έναν χαρακτήρα και σε έναν άνθρωπο, σε οτιδήποτε και να θέλει να σπουδάσει στη ζωή του. Οι πυλώνες στο ECT, για ένα παράδειγμα, και το ίδιο ακολουθούν και όλα τα υπόλοιπα αμερικάνικα ιδρύματα, είναι το critical thinking, το οποίο είναι η κριτική σκέψη. Δηλαδή, κάνουν κάποια μαθήματα τα παιδιά για να μάθουν λίγο πώς να σκεφτούν έξω, out of the box που λέμε, δηλαδή να σκεφτούν σωστά, πώς να κάνουν research, πώς να κάνουν παρουσιάσεις. Υπάρχουν και μετά τα μαθήματα της τεχνολογίας. Δηλαδή, όλα τα παιδιά θα κάνουν μαθήματα για να μάθουν τι σημαίνει τεχνολογία. Είτε θα γίνουν γιατροί, όπως είπα πριν, είτε θα γίνουν οτιδήποτε. Και αυτό ισχύει σε όλο το αμερικάνικο σύστημα. Κάνουν ιστορία, φιλοσοφία, ψυχολογία. Δηλαδή, θεωρούν οι Αμερικάνοι ότι ένας άνθρωπος πρέπει να έχει λίγο επαφή με το παρελθόν του ανθρώπου και πρέπει να ξέρει και πώς να χειρίζεται κάποιες καταστάσεις. Γι' αυτό τον λόγο πάει από 3 χρόνια σε 4 χρόνια. Ελπίζω να κάλυψα λίγο την απάντηση. Η δεύτερη ερώτηση, το MBA πόσο χρόνο διαρκεί? Το MBA κρατάει 1 χρόνο, αν το κάνει κανείς full time. Είναι ουσιαστικά, για να το πω για το MBA είναι 16 μαθήματα, τα οποία χωρίζονται σε 4 quarters αν το κάνει κάποιος full time. Κάνει 4, 4, 4, 4. Αν το κάνει σε 1 χρόνο, αυτό όμως μπορεί κάποιος να το κάνει, να το διαχωρίσει σε 2 χρόνια και να το κάνει ουσιαστικά να κάνει το μισό το πρώτο χρόνο και το μισό το δεύτερο χρόνο αν εργάζεται. Μια που με ρωτήσατε, το MBA είναι 8 μήνες ουσιαστικά. Κάποιος μπορεί να έρθει στη Θεσσαλονίκη να ξεκινήσει το MBA αρχές Οκτωβρίου και να το έχει τελειώσει τέλη Μαΐου. Και να μπορεί να μείνει και μέσα στις εγκαταστάσεις, όπως σας ανέφερα πριν, και να πληρώσει 800 ευρώ μόνο για το accommodation, δηλαδή για τη στέγασή του. Και εκεί πάλι οι υποτροφίες φτάνουν, εκτός από την υποτροφία που έχουμε στη συνεργασία με το ΑΧΕΠΑ, έχουμε και υποτροφίες τις οποίες δίνουν το Κολέγιο Ανατόλια που φτάνουν μέχρι και το 60%. Δηλαδή μπορεί κάποιος να κατεβάσει την τιμή του μέχρι και 3 και 4.000. Όσοι θέλετε. Bachelor, το 4 αν μπορείτε να το αντιστοιχίσετε σε ευρωπαϊκές εκπαιδευτικές μονάδες, δηλαδή το ευρωπαϊκό σύστημα για κάθε μάθημα, είναι κάποιες εκπαιδευτικές μονάδες, 5, 6, 4, ανάλογα με την βαρύτητα. Ένας λοιπόν που κάνει πενταετής σπουδές στην Ελλάδα ή τετραετής μαζεύει κάποιες εκπαιδευτικές μονάδες. Το αντίστοιχο bachelor που προσφέρετε εσείς έχει μεταφραστεί σε ευρωπαϊκές εκπαιδευτικές μονάδες και πόσες είναι αυτές?
Κοιτάξτε, εμείς ακολουθούμε, όπως σας ανέφερα όταν μιλούσα για την αναγνώριση του κολεγίου, ακολουθούμε το βρετανικό εκπαιδευτικό σύστημα από το δεύτερο έτος και μετά. Οπότε οι μονάδες που συλλέγονται τα παιδιά έρχονται από το Open University, το Ανοιχτό Πανεπιστήμιο, και δεν θυμάμαι ακριβώς πόσους είναι σε ευρωπαϊκές μονάδες, δεν θυμάμαι ακριβώς τον αριθμό, αλλά αντιστοιχούν σε ευρωπαϊκό bachelor όταν τελειώσει κανείς, ειδικά μέσα από το Open University. Δυστυχώς δεν θυμάμαι ακριβώς το νούμερο, αλλά... Το ρωτάω αυτό γιατί το περιεχόμενο των γενικών σπουδών που είπατε μετράει στις εκπαιδευτικές μονάδες ή είναι έξω από το σύστημα καταμέτρησης. Ένας που κάνει οικονομικά, για παράδειγμα, θα κάνει οικονομικά μαθηματικά. Θα μετρήσει αυτό το πράγμα. Κάνει όμως και ψυχολογία. Την γενική του κατεύθυνση. Η ψυχολογία θα μετρήσει στις εκπαιδευτικές μονάδες ή όχι. Υπάρχουν δηλαδή κάποια μαθήματα τα οποία δεν μετράνε ή μετράνε όλα από όσα κάνετε στο εκπαιδευτικό μαθήμα. Μετράνε πού, για μετά εννοείται. Ναι, σε μετάφραση αριθμών, για να γίνει ευρωπαϊκό το νούμερο. Κοιτάξτε, θα σας ξαναπώ ότι δεν γνωρίζω ακριβώς σε πόσα νούμερα ευρωπαϊκά μετατρέπονται το κάθε νούμερο. Αλλά σίγουρα τελειώνοντας κάποιος παίρνει το βρετανικό που είναι το ευρωπαϊκό πτυχίο. Οπότε δεν υπάρχει, δεν ξέρω την απάντηση γιατί δεν υπήρχε ποτέ λόγος για κάποιον να μεταφράσει. Οι έχουν συνήθως 3 χρόνια για την bachelor. Ναι. Εσείς έχετε 4, λέω άλλο 4ο χρόνο μετράει σε εκπαιδευτικές μονάδες. Δεν μετράει, όχι. Εννοείται από το πρώτο έτος που κάνει κανείς μετράει μόνο για το αμερικάνικο πτυχίο. Δεν μετράει σαν 4ο έτος ευρωπαϊκού πτυχίου. Αν θέλει κάποιος να κάνει δηλαδή ένα μεταπτυχιακό, δεν θα μετρήσουν το πρώτο χρόνο που έκανε κανείς. Η Ευρώπη θεωρεί το πρώτο χρόνο που κάνουμε εμείς σαν ένα χρόνο το οποίο είναι κάτι το οποίο δεν μετράνε αυτοί. Τον ενσωματώνει στο Λύκειο. Ακριβώς. Τον ενσωματώνει δεν ξέρω πού. Απλά εμείς πιστεύουμε στην αμερικάνικη εκπαίδευση και σε αυτόν τον τρόπο μάθησης. Πάντως μην ξεχνάμε ότι για να μιλάμε για μεταφορά credits θα πρέπει να υπάρχει αντίστοιχο μάθημα εκεί που πάμε. Δηλαδή, αναφέρει και το παράδειγμα της ψυχολογίας, παράδειγμα. Επομένως, αν οι σπουδές μας σε ένα πανεπιστήμιο της Ευρώπης έχει μάθημα ψυχολογίας, ναι, τότε μπορούμε να συζητάμε για την αντιστοίχηση. Ναι. Αλλιώς πώς θα το αντιστοιχίσετε και θα απαιτήσετε τα 3 credits, ας πούμε, που είναι το μάθημα. Ναι, επειδή μέτρησα χρόνια. Μην το πάτε με χρόνια. Τα χρόνια, ξέρετε, είναι το μεγαλύτερο σφάλμα αν το προσμετράμε έτσι. Να προσμετράμε μαθήματα. Μαθήματα. Όταν μιλάμε έξω στα πανεπιστήμια τουλάχιστον, είτε τα αγγλικά είτε τα αμερικανικά, δεν μιλάμε για χρόνια. Μιλάμε για λίστα μαθημάτων τα οποία πρέπει να τα τελειώσουμε, να τα περάσουμε και να είμαστε eligible για το πτυχίο. Στο αμερικάνικο σύστημα. Τα χρόνια εμείς τα έχουμε στην Ελλάδα, τα οποία βέβαια είναι τέλος παρεξηγημένα. Στην ουσία γι' αυτό ρωτήσαμε για τις εκπαιδευτικές μονάδες, ακριβώς γιατί αναφερθήκαμε στα μαθήματα. Οι εκπαιδευτικές μονάδες μας ενδιαφέρουν και όχι τα χρόνια. Τώρα πια μετράνε παντού και στα Εράσμους και παντού μετράνε μόνο οι εκπαιδευτικές μονάδες. Βεβαίως, συναδέλφους, όπως τα λέτε. Στο αμερικάνικο σύστημα πάντως είναι 40 τα μαθήματα. Και το κάθε μάθημα είναι 3 credits, αυτό που ανέφερε. 120 credits. 120 credits για να πάρει κανείς το πτυχίο του. Τώρα, επειδή εμείς κάνουμε και το βρετανικό σύστημα παράλληλα, όλα τα παιδιά παίρνουν και credits και εκπαιδευτικές μονάδες από το κάθε βρετανικό μάθημα που αντίστοιχει στο βρετανικό σύστημα. Απλά σε εμάς ξεκινάει κάποιο στο βρετανικό σύστημα στο δεύτερο έτος και μετά. Δηλαδή το OU validation που έχουμε είναι δεύτερο, τρίτο και τέταρτο έτος. Οπότε... Άρα οι εκπαιδευτικές μονάδες που έχετε για κάθε μάθημα είναι ίδιες. Είναι άλλες για το αμερικάνικο σύστημα και άλλες για το βρετανικό. Απλά, για κάθε μάθημα εννοώ. Ναι, για κάθε μάθημα εμείς ακολουθούμε το αμερικάνικο και είναι 3 credits ανά μάθημα. Απλά ταυτόχρονα, στο background δηλαδή, αν το σκεφτείτε, χωρίς να το νιώθει το παιδί, κάνει και το βρετανικό σύστημα. Παίρνει και μονάδες ευρωπαϊκές από εκεί. Απλά δεν θυμάμαι ακριβώς τον αριθμό δυστυχώς των μονάδων για το κάθε μάθημα. Είναι αυτό σαν να λέμε kilos και pounds. Η ερώτησή μου είχε το σκοπό να μεταφράσουμε πόσες μονάδες ευρωπαϊκές αντιστοιχούν στα 4 χρόνια, γιατί μπορεί να λέμε ότι δεν μετράνε τα χρόνια, αλλά πληρώνουμε με χρόνια. Ναι. Κοιτάξτε, ο λόγος που πληρώνουμε πληρώνουμε για να πάρουμε, ας πούμε, 200 ευρωπαϊκές μονάδες.
Έτσι μεταφράζεται το πράγμα. Και όσο πιο πολλά χρόνια είναι, τόσο πιο πολλά πληρώνω. Έχετε δίκιο. Ό,τι και να πείτε, έτσι είναι το αμερικάνικο σύστημα. Δυστυχώς είναι 4 χρόνια και θεωρούν ότι αυτόν τον έξτρα χρόνο υπάρχει λόγος. Και εγώ θεωρώ ότι είναι σωστό. Δηλαδή υπάρχουν κράτη που δεν δέχονται πτυχία που είναι 3 χρόνια. Μόνο 4 και πάνω δέχονται. Ναι, αλλά αυτό που σηκώνει πολύ κουβέντα, γιατί αν σκεφτούμε το εκπαιδευτικό σύστημα το ελληνικό μέχρι το τέλος του Λυκείου και τα αντίστοιχα εκπαιδευτικά συστήματα στα υπόλοιπα κράτη της Ευρώπης και κυρίως της Αμερικής, το περιεχόμενο σπουδών, θα δείτε ότι καλύπτεται όχι μόνο ένας χρόνος των προπτυχιακών στη συνέχεια, αλλά πολύ περισσότερο. Αυτό σε επίπεδο σύγκρισης είναι έξω από εδώ συζήτηση. Τέλος πάντων, αυτό είναι. Αυτό πάει λίγο στο κομμάτι του Λυκείου, το οποίο αυτό είναι το κουτί της Παντόρας που πάμε να ανοίξουμε. Να προχωρήσουμε λίγο και μετά μπορούμε να διαλέξουμε. Θεωρητικά πιστεύω το προσεγγίσουμε το θέμα. Αν είναι στην ενότητά σα και έχετε τη δυνατότητα να δώσετε και κάποια οικονομικά στοιχεία, τι υποστηρίζει για μια οικογένεια π.χ. το κόστος φοιτησης ενός παιδιού, στο γυμνάσιο, στο λύκειο, στο κολεγιακό. Στο κολεγιακό. Περίπου. Να προσεγγίσουμε ένα νούμερο για να φέρουμε από εδώ, ναι, όχι απορίες, αλλά με λυμμένα ερωτήματα. Όταν λέτε στο κολεγιακό, για να καταλάβω, γιατί στην Ελλάδα υπάρχουν πολλές έννοιες, εννοείται για το τριτοβάθμιο. Στον χώρο το δικό σας, μεταλλικιακή. Ωραία. Τα δίδακτρα. Δίδακτρα είναι το συνολικό χώρο της μεσογένειας. Τα δίδακτρα για το ECT, αν πάρει κάποιο, ας πούμε ότι δεν παίρνει καμία υποτροφία, είναι 8.200 ευρώ. Γιατί χρεώνουμε εμείς 820 ευρώ ένα μάθημα. Αν πάει ένα credit όμως, γιατί εδώ θα γυρίσουμε στα credits, δηλαδή ουσιαστικά χρεώνουμε 200 περίπου 40 ευρώ ένα credit. Επί 3 είναι 820 ευρώ για κάθε μάθημα. Επειδή πρέπει να ολοκληρώσει κάποιος 10 μαθήματα το χρόνο για να τελειώσει σε 4 χρόνια, 40 μαθήματα, ουσιαστικά είναι 8.200 ευρώ για τα δίδακτρα. Ετησίως. Σχολικό έργο. Ακριβώς. Επί 4. Επί 4 αυτό. Επί 4. Τώρα, γι' αυτό σας είπα ότι υπάρχουν επιδοτήσεις σπουδών και υποτροφίες και υπάρχουν πολλά προγράμματα που μπορούμε να φτάσουμε μέχρι το 60% μείωση διδάκτρων. Θα σας δώσω ένα νούμερο, γιατί εγώ δουλεύω τα νούμερα του κολεγίου, είμαι υπεύθυνος γι' αυτό. Το 75% των παιδιών που σπουδάζουν από την Ελλάδα στο ECT έχουν κάποιο είδος βοήθειας. Δηλαδή είναι πολύ μικρό το ποσοστό που πληρώνει 8.200. Εμείς ζητάμε τα καθαριστικά σημειώματα για τα 2 τελευταία χρόνια, τη βαθμολογία του Λυκείου, για να δούμε ότι ένα παιδί δεν χρειάζεται να είναι genius, να είναι ο Einstein, αλλά να δούμε ότι μπορεί στο ECT να μπει και να προχωρήσει. Δεν είναι εύκολο. Δεν θεωρούμε ότι είμαστε ένα κολέγιο το οποίο είμαστε η δεύτερη λύση και επειδή δεν πέρασες εκεί θα έρθεις σε εμάς. Ναι, πρέπει να υπάρχει ένα επίπεδο α και πάνω. Δίκτυο νοημοσύνη. Εντάξει, κοιτάξτε, πάντα βλέπουμε το παιδί στα τελευταία 3 χρόνια, γιατί στο Λύκειο κάποιες χρονιές πάει καλύτερα, κάποια χρόνια μπορεί να πάει χειρότερα. Δεν θεωρούμε ότι το Λύκειο είναι αντιπροσωπευτικό. Ναι, του χαρακτήρα του παιδιού ή της εξυπνάδας του. Γι' αυτό περνάνε όλα τα παιδιά και από συνεντεύξεις. Βλέπουμε και το motivation level που λέμε στα αγγλικά, να δούμε λίγο πόσο δυναμικός και τι θέληση έχει στο παιδί. Και έτσι μπορεί να φτάσει και μέχρι, όπως σας είπα, 60% μείωση διδάκτων. Αυτό το κρατάει το παιδί και για τα 4 χρόνια. Δηλαδή τώρα που θα κάνουν αιτήσεις, ελπίζω δηλαδή να δούμε αιτήσεις για να διεκδικήσουν τις υποτροφίες που δίνεται, το μόνο που ζητάμε από το παιδί είναι να διαβάζει. Δηλαδή του λέμε ότι θα πάρεις την υποτροφία, για να κρατήσεις την υποτροφία, είτε είναι στο MBA, είτε είναι στο ACT, είτε είναι στο Bachelor, θα πρέπει να έχεις ένα GPA που λέμε το Grade Point Average, που είναι ο μέσος όρος βαθμολογίας, και πάνω. Δεν μπορούμε εμείς να δίνουμε την υποτροφία, να πάρουμε δωρεές από αξιόχυμνους ανθρώπους και μετά εσύ να κάθεσαι να πίνεις το φραπέ σου στην καφετέρια. Συγγνώμη. Αυτό είναι το μόνο πράγμα που έχουμε. Δηλαδή, ζητάμε τα παιδιά να κρατήσουν ένα GPA συγκεκριμένο για να διαβάζουν, να προσπαθούν και πάλι πάντα δίνουμε ευκαιρίες. Δηλαδή, αν δούμε ότι ένα παιδί για ένα εξάμηνο έχει πέσει για κάποιο λόγο λίγο κάτω από το όρο που βάζουμε, δίνουμε ένα warning. Δηλαδή, ένα εξάμηνο θα του δώσουμε ένα warning, θα του πούμε: έχεις μια ευκαιρία να ανεβάσεις τη βαθμολογία. Στη δεύτερη ευκαιρία χάνει 10% και στην τρίτη ευκαιρία φεύγει. Και σε περίπτωση κάποιος σπουδαστής δεν ανταποκρίνεται στις απαιτήσεις, αποβάλλεται. Πώς? Για πέστε μας τώρα, σχολιάστε λίγο αυτό το θέμα. Κοιτάξτε, υπάρχει το σύστημα που λέγεται probation σε εμάς. Δηλαδή, ένας φοιτητής ο οποίος έχει κάτω από 2
GPA, το οποίο είναι το 50% για να, γιατί το 4 είναι το άριστο. Ένας φοιτητής, αν βγάλει GPA 2 ένα εξάμηνο, παίρνει ένα warning και μετά ένα που λέγεται το probation. Δηλαδή, το probation τι σημαίνει? Ότι είναι σαν επιτήρηση, είναι η τρόικα, ας πούμε, του ACT και λέει σε αυτό το παιδί, κοίτα να δεις, υπάρχει κάποιος λόγος που έχεις πέσει τόσο πολύ. Θα σε αφήσουμε στο επόμενο εξάμηνο να πάρεις 3 μαθήματα και θα έχεις εξτρά μαθήματα, mentoring, αγγλικά, επίβλεψη από τους καθηγητές για να δούμε τι συμβαίνει και είσαι στο 2. Τώρα, αν έχει δεύτερη ευκαιρία αυτό το παιδί να μείνει στο 2 και κάτω. Αν μείνει δεύτερο εξάμηνο στο 2 και κάτω, μπαίνει μια πιο αυστηρή επιτήρηση στο παιδί. Αν στο τρίτο εξάμηνο παραμένει το GPA του κάτω από 2, φεύγει. Είναι πολύ απλό. Και δεν μπορεί να ξανάρθει, πρέπει να περιμένει ένα χρόνο για να μπορεί να ξανακάνει αίτηση για να μπει στο ACT. Υπάρχει περίπτωση να έχει απώλεια εκπαιδευτικών ωρών στο κολέγιο? Δηλαδή? Απώλεια εκπαιδευτικών ωρών. Παράδειγμα, σήμερα έχουμε στάση, έχουμε παιδεία, μετά έχουμε κάτι άλλο κλπ. Τι είναι αυτά? Μακάρι να ήταν έτσι, θα είδα και εγώ πιο πολλές ώρες. Άρα λειτουργείτε στο κοιτιοσό. Όπως βλέπετε και από μένα, δεν έχω Σαββατοκύριακα, δουλεύουμε πρωί βράδυ. Το ACT και το Ανατόλιο είναι ένα ίδρυμα το οποίο είμαστε μηχανή και όχι μόνο μηχανή, προσπαθούμε να είμαστε η καλύτερη μηχανή. Να δίνουμε παράδειγμα στις άλλες μηχανές. Για να το πω λίγο πιο καθαρά. Δεν υπάρχουν. Αν χαθεί κάποια ώρα επειδή ένας καθηγητής αρρώστησε ή οτιδήποτε, πάντα υπάρχει το make-up class που λέμε αυτό. Δηλαδή θα αναπληρώσουν το μάθημα σε κάποια άλλη ώρα. Εγώ θεωρώ ότι κάνουν παραπάνω μάθημα από ό,τι λέμε. Γιατί έχουν τα εργαστήρια, έχουν το writing center με tutoring, δηλαδή κάνουν αν δεν είναι καλός κάποιος στα μαθηματικά, ας πούμε, ή αν θέλει βοήθεια στα αγγλικά. Είναι σχετική δευτερία. Ναι, ακριβώς. Κάνουν και πολλές εργασίες. Δηλαδή θα πρέπει και επίτηδες βάζουν οι καθηγητές ομάδες και λένε ότι εσύ πρέπει να κάνεις μια εργασία με εσείς 4. Οπότε πρέπει να βρεθείτε, να πάτε στη βιβλιοθήκη, να διαβάσετε για να μην κρεμάσεις την ομάδα σου. Οπότε νομίζω ότι γίνεται παραπάνω δουλειά από ότι. Όλοι αυτό λέμε στο κολέγιο, ότι ενώ πρέπει να χτυπάμε κάποιες ώρες, χτυπάμε τα διπλάσια. Έπρεπε να γεννήσω έναν δεύτερο τάρεκ π.χ. για να με βοηθάει, γιατί τρέχουμε πάρα πολύ. Είναι καλό αυτό, δεν μπορείς να πας μπροστά και αυτό θέλουμε να μάθουμε και στα παιδιά μας. Αισθάνομαι ότι η ώρα προχωράει. Θεωρώ ότι θα πούμε δύο λόγια, θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα. Όσοι θέλουν να απασχολήσουν τον κύριο Τάρεκ στο διάλειμμα και μετά, για να προχωρήσουμε στην επόμενη ενότητα, γιατί είναι δύσκολη ημέρα σήμερα. Και εσύ έχεις να πάρεις να κάνεις μια υποχρέωση στη Θεσσαλονίκη. Ευχαριστώ πάρα πολύ σε αυτούς που ήρθαν στην πρώτη ενότητα. Θέλω να, έστω και αυτοί οι λίγοι που ήρθαν, θεωρώ ότι θα αφήσουμε επίγευση καλή και θα τους κυκλοφορήσουμε στους φίλους τους. Εμείς σαν ΑΚΕΠΑ, σαν Χρήμα Ερεκτή της Δράμας, θέλουμε να βοηθήσουμε την αριστεία στα παιδιά της Δράμας. Δρατώμενοι αυτών των προγραμμάτων που έχει το Ανατόλια, ο Οργανισμός Ανατόλια, να συμμετέχουμε επιπλέον στις ήδη υποτροφίες που δίνει το Ανατόλια. Με έναν όρο, απαράβατο. Συμμετέχουμε στην επιβράβευση της αριστείας. Τίποτα άλλο. Δηλαδή, το υπόλοιπο ποσό του 50, του 60, που είναι 40% του κόστους που πρέπει να καλυφθεί από το γονιό, εκεί θα έρθουμε εμείς να καλύψουμε ένα σεβαστό ποσοστό. Τα κριτήρια όλα αυτά θα είναι σε συνδυασμό, σε συνάντηση και σε συνεργασία με το Ανατόλιο. Θα επιβραβεύονται οι άριστοι. Και εμείς είμαστε μια ένωση που απαρτιζόμαστε από γραμμινούς και δεν μας τρέχουν τα λεφτά δεξιά και αριστερά. Απλά σκεφτήκαμε ότι πρέπει κάτι να κάνουμε. Να δώσουμε μια όθηση και μια νοημοσύνη περισσότερη, ας πούμε, στους γραμμινούς, ώστε να δώσουμε μια όθηση ανάτασης και μια άλλη δίωδο να εκφράσουν τα παιδιά μας αυτό το οποίο θεωρούν ότι μπορούμε να κάνουμε. Βοηθήστε μας αυτό το έργο. Από αυτό θα εξαρτηθεί αν θα προχωρήσουμε σε περαιτέρω δράσεις. Είχα κατά νου να πω διάφορα πράγματα. Θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή δεν θα κάνω σωστό. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε εδώ σήμερα. Γιατί είναι δύσκολη ημέρα. Θέλουμε να κάνουμε ένα μικρό διαλυματάκι.
επειδή αργήσαμε το να ξεκινήσουμε, γι' αυτό και ανατρέπεται κατά μισή ώρα περίπου το πρόγραμμά μας. Και μετά θα παρακολουθήσουμε την ομιλία του συντοπίτη μας, του Γιώργου του Αναστασιάδη, ο οποίος μας τιμά σήμερα. Συγκεκριμένα δεν ξέρω και πώς να συμπεριφερθεί, γιατί είναι πολύ σύμνος. Το ξέρω χρόνια πολλά. Πολλά χρόνια ήθελα να κάνει κάποια ομιλία στη Δράμα, επειδή εγώ τα τελευταία χρόνια είμαι πρόεδρος των λογιστών της Δράμας και μέρος του Οικονομικού Επιμελητηρίου. Ποτέ μου δεν μπόρεσα να κατορθώσω να το κάνω αυτό. Με φορέα το Αρχαίβο και με φορέα αυτή την σκέψη που του εκπληστηρεύτηκα κάποια στιγμή, όταν πέρυσι χρειάστηκε να του κάνω εκδήλωση και συζητούσαμε τι να κάνουμε για τη Δράμα. Το αγκάλιασε ο Γιώργος και είναι σήμερα μαζί μας για να μας ενημερώσει σε κάποια πράγματα που είναι της αρμοδιότητάς του. Ο Γιώργος ήταν αναλυτής κινδυνικής ανάλυσης. Περισσότερα θα πούμε στο δεύτερο σκέλος συζήτησης. Παρακαλώ λίγο για ένα μικρό διάλειμμα και αμέσως μετά να ξεκινήσουμε.